Με αμύωτο ρυθμό συγχύζονται βαριές απώλειες για τις ουκρανικές δυνάμεις στην ευρύτερη περιοχή του Κούρσκ, αλλά και μέσα στο ουκρανικό έδαφος, στην περιοχή του Σούμι, καθώς οι ρωσικές σφυροκοπούν ανελαίητα και τις ουκρανικές εφεδρείες που βρίσκονται εκεί, αλλά και όσες δυνάμεις επιχειρούν να εισέλθουν στο ρωσικό έδαφος, αφήνοντάς τους πολλές φορές να προχωρήσουν μέχρι να βρουν την κατάλληλη στιγμή να τις χτυπήσουν. Αυτό συνέβη και χθες στην περιοχή Γκύρι, όπου και έφτασαν αρκετά ουκρανικά στρατιωτικά οχήματα BTR-4, τα οποία σύντομα χτυπήθηκαν από τα πληρώματα χειριστών ρωσικών drones που τα μετέτρεψαν σε παλιοσίδερα. Αυτή όμως την καταστροφή για τους Ουκρανούς, ουκρανικοί λογαριασμοί στα social media, που δυστυχώς αναπαράγουν μεγάλα ελληνικά μέσα ενημέρωσης, την παρουσίασαν ως νίκη, λέγοντας ότι έστω για λίγα λεπτά ο Ουκρανικός στρατός έθεσε τον Γκύρι υπό τον έλεγχό του. Απίστευτες ανοησίες, καθώς παρατηρούμε ένα απίστευτο κρεσέντο ουκρανικής προπαγάνδας, όχι σε μεγάλα ξένα μέσα ενημέρωσης, όπως το βρετανικό BBC κτλ, που αμφιβάλλουν ξεκάθαρα αν θα επιτύχει αυτή η προσπάθεια της ουκρανικής πλευράς, αφού έχει μεγάλες ελλείψεις και σε προσωπικό αλλά και σε εξοπλισμό, και με αυτή την κίνηση δεσμεύει δυνάμεις που θα ήταν χρήσιμες σε κάποιο άλλο μέτωπο, αλλά σε ελληνικά μέσα ενημέρωσης. Βέβαια, πριν από λίγη ώρα και ο ίδιος ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι δήλωσε ότι οι μάχες στην περιοχή του Κούρσκ είναι δύσκολες και σφοδρές, αλλά ταυτόχρονα είπε ότι η προέλαση των Ουκρανικών δυνάμεων συνεχίζεται και πως τώρα υπάρχουν 74 οικισμοί υπό τον έλεγχο της Ουκρανίας. Συγκρίνοντας φυσικά με τον αριθμό των 28 που είχε αναφέρει η ρωσική πλευρά. Ενώ και όσον αφορά τα εδάφη, ο αρχηγός του Ουκρανικού στρατού, ο Ολεξάνδρ Σίσκι, είπε ότι πήραν ακόμα 40 τετραγωνικά χιλιόμετρα, δηλαδή 1000 που είχαν πει νωρίτερα και επιπλέον 40. Κάτι που αναμεταδώσανε όλα τα ελληνικά μέσα ενημέρωσης, αλλά δεν επιβεβαίωσε το Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου, που θεωρεί πως είναι κοντά στα 800 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Βέβαια, το πώς μετράει κανείς τα εδάφη που έχει πάρει η Ουκρανία είναι πραγματικά εντυπωσιακό, καθότι άλλαξε πάλι τακτική και χρησιμοποιεί μικρές ομάδες ανδρών με ελαφριά οχήματα. Έτσι, αν μια ομάδα 10 ανδρών διασχίσει μια απόσταση με 2 οχήματα τύπου pick-up, δηλαδή το αποκαλούμενο αγροτικού αυτοκινήτου που χρησιμοποιεί η Ουκρανία στο Κούρσκ, τότε τα εδάφη που θα διανύσει θεωρεί ότι τα έχει καταλάβει. Αυτό για να γίνει αντιληπτό το τι συμβαίνει ακριβώς στην περιοχή, που όπως είπαμε οι Ουκρανοί σημειώνουν μεγάλες απώλειες. Αναλυτικότερα, όπως αναφέρει το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, σε επίθεση στη Μαρτίνοβκα που απέκρουσαν, εξουδετερώσαν έως και 15 στρατιωτικούς των Ουκρανικών Ενόπλων Δυνάμεων, 2 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και ακόμα 2 αυτοκίνητα. Κατά την εκαθάριση του οικισμού Οζέρκι καταστράφηκαν έως και 15 Ουκρανοί στρατιωτικοί και 4 τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού Stryker και συνελήφθησαν 6 μαχητές των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας. Συνολικά, κλείνοντας μία εβδομάδα από την έναρξη της Ουκρανικής επιχείρησης, οι Ρώσοι λένε ότι έχουν καταστρέψει 2.030 στρατιωτικούς, 35 άρματα μάχης, 31 τεθωρακισμένα οχήματα μεταβάσης προσωπικού, 18 οχήματα μάχης πεζικού, 179 άλλα τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, 78 αυτοκίνητα, 4 αντιεροπορικά πυραυλικά συστήματα, 2 εκτοξευτές πολλαπλών συστημάτων πυράβλων και 14 μονάδες πυροβολικού πεδίου. Σε κάθε περίπτωση, η σύγκρουση στο Κούρσκ μένεται. Η προώθηση των Ρώσων στο Ντόνετσκ επιβεβαιώθηκε και από την Ουκρανική πλευρά. Αλλά ειδικά για το Κούρσκ, η νίκη δεν έρχεται με παιχνίδια προπαγάνδας και με πληρωμένα δημοσιεύματα, αλλά στο πεδίο. Και φυσικά, όπως όλοι ξέρουμε, το ψέμα έχει κοντά ποδάρια και θα φανεί σύντομα το τι ακριβώς συμβαίνει.